Aqua Bar λοιπόν κυρίες και κύριοι, λιμένα Στάσου με ωραίες παρουσίες εδώ δίπλα μας. Γεια σας κοριτσιά. Γεια σας. Τι κάνουμε, πώς περνάμε? Τέλεια. Από πού είστε? Θεσσαλονίκη. Και Γερμανία. Και Γερμανία, Deutschland. Willkommen. Για πείτε μας τα ονόματά σας, πώς λέγεται? Πετούλα. Εγώ. Σελήν, very good. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται εδώ το νησί της Στάσου, πώς περνάτε? Τέλεια. Μπράβο, αυτά είναι έτσι. Τι σας αρέσει πιο πολύ στη Στάσου? Πέρα από τη Στάσου. In general, κάτι πιο συγκεκριμένο? Τα άτομα. Τα άτομα. Μπράβο, εσείς πού είστε εδώ πέρα στο λιμένα, μένετε? Ραχώνη. Ραχώνη. Καλά. Αλλά έρχεστε εδώ συχνά για μπάνιο? Κάθε μέρα. Every day. Every day λοιπόν εδώ στην παραλία του λιμένα και όχι μόνο. Deutschland, εσύ είσαι Ελλήνιν. Μιλάς ελληνικά? English? Deutsch? Sehr gut. Alles klar. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich spreche sehr gut Englisch. Ich bin ein Englischlehrer. So, how do you like this place? What do you think? It's really nice. Yeah. Is this your first time on the island? No. No? Why? So how come you come here? What? How did you decide to come to Thasos? My cousin and my aunt is living here. So I live at their home and I meet their friends. Yeah. And you met these crazy girls here? Yeah. Great. And hang around. Great. So, what's your favorite activity in Thasos? Swimming. Swimming? And fun. And partying? Yeah. Oh yeah. Λοιπόν, ήταν το Aqua Bar, τα κορίτσια μας. Κάποια άλλη δήλωση? Να δώσουμε χαιρετίσματα πουθενά? Ναι, πού θέλουμε να δώσουμε χαιρετίσματα? Θεσσαλονίκη? Θεσσαλονίκη? Μαμά, γεια σου. Ναι, πού αλλού? Μαμά, μπαμπά? Μαμά, μπαμπά. Θείες. Όλο το σώμα είναι. Θεσσαλονίκη, ποια περιοχή? Πηλαία. Πηλαία. Όλες. Φίλες από εκεί? Ναι. Μπράβο, σχολείο. Ναι, τις κάνε όλες. Μπράβο, τέλεια. Από την Πηλαία λοιπόν, το μέρος του Πασχάλη Τερζή, στην όμορφη Θάσο και συνεχίζουμε. Και όλα αυτά Με ένα κλικ!